Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα μου επιτρέψετε, ξεκινώντας, να κάνω μία... Επειδή είναι ένα πολύ επίγον ζήτημα, πριν απευθυνθώ δηλαδή προς τους φορείς, θέλω να κάνω μία τοποθέτηση παρέμβαση κυρίως προς τον Υπουργό και δι' αυτού στην κυβέρνηση. Και επειδή κατά κάποιο τρόπο σχετίζεται, γιατί στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο υπάρχουν ρυθμίσεις που αφορούν τους πληστηριασμούς, για ακόμα μία φορά το Υπουργείο επιλέγει να υλοποιήσει στην πραγματικότητα απαιτήσεις των funds, των κορακιών, εταιριών, διαχείρισης, real estate κλπ. Που λιμένονται τα σπίτια των λαϊκών οικογενειών που βγαίνουν στο σφυρί αυτό το διάστημα κατά κόρον. Την ίδια στιγμή όμως μένουν απροστάτευτες λαϊκές οικογένειες και μάλιστα και τα πιο ευάλωτα κομμάτια τους. Χτες, για ακόμα μία φορά, η οικογένεια στα Σεπόλια που έχει ανάπηρο παιδί, ο οποίος μάλιστα είναι αθλητής με διακρίσεις, επειδή είμαστε και στην περίοδο των Παραολυμπιακών Αγώνων και όλοι καμαρώνουμε για τις κατακτήσεις των μεταλλίων και για τις διακρίσεις αυτών των παιδιών, αλλά κανείς δεν αναρωτιέται με τι κόπο αυτές οι οικογένειες παλεύουν να τα βγάλουν πέρα, όχι μόνο για την προπόνηση των αθλητών, αλλά και για πολύ βασικότερα άλλα ζητήματα. Για ακόμα μία φορά βρέθηκαν λοιπόν μια τέτοια οικογένεια αντιμέτωπη με τους εκβιασμούς και τις πιέσεις από τη μεριά της εταιρείας που εμφανίστηκε ως αγοράστρια στον πληστηριασμό του σπιτιού τους, να τους ζητάει μέρα μεσημέρα να παραδοθούν τα κλειδιά του σπιτιού, ζητώντας στην πραγματικότητα να πεταχτεί έξω η οικογένεια με το ανάπηρο παιδί. Είναι μια οικογένεια για την οποία έχει ήδη κινητοποιηθεί, υπάρχει λαϊκή κινητοποίηση για την προστασία της, μιλάμε για την πρώτη κατοικία αυτών των ανθρώπων, και η κυβέρνηση κατ' επανάληψη υπόσχεται ότι θα πάρθουν μέτρα να προστατευτούν, όμως με την ίδια ευκολία που νομοθετείται για να διευκολύνεται τους πληστηριασμούς, ακόμα και αν παρακάμπτοντας πιθανόν προθυμίες, για παράδειγμα συμβολιογράφων, να προχωρούν σε ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς με τις ρυθμίσεις που φέρνονται στα άρθρα 45 και 46 του νομοσχεδίου, δεν παίρνεται κανένα μέτρο για να προστατευτούν τέτοιες περιπτώσεις οικογενειών πραγματικά που βρίσκονται σε αδιέξοδο, και μιλάμε για τόσο τσακισμένες οικογένειες, ιδιαίτερα οι οικογένειες των ατόμων με αναπηρία. Μιλάμε για εργατικές λαϊκές οικογένειες που είναι τόσο αβοήθητες και τσακισμένες που δεν έχουν καν το μυαλό να παρακολουθήσουν ούτε τα στοιχειώδη με χαρακτηριστική την περίπτωση αυτής της οικογένειας, που δεν γνώριζε καν πότε έγινε ο ηλεκτρονικός πληστηριασμός του σπιτιού τους, γιατί είναι σε ένα κυκαιώνα προβλημάτων για να αντιμετωπίσουν άλλες ανάγκες τους, που πολλές φορές ακόμα και αυτά τα στοιχειώδη δεν προλαβαίνουν να τα παρακολουθήσουν. Σας καλούμε λοιπόν να πάρετε μέτρα προστασίας. Βεβαίως εμείς ως κόμμα ζητάμε να απαγορευτεί ο πληστηριασμός πρώτης κατοικίας της κάθε λαϊκής οικογένειας. Πολύ περισσότερο όμως όταν αυτές αφορούν οικογένειες ατόμων με αναπηρία, πρέπει να απαγορευτούν οι πληστηριασμοί και οι εξώσεις αυτών των οικογενειών. Σας καλούμε με την ίδια ταχύτητα λοιπόν που νομοθετείτε για να διευκολύνετε τα κοράκια, να πάρετε μέσα να παρέμβετε και για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Έχουμε τα στοιχεία, δεν τα καταθέτω εδώ για ευνόητους λόγους. Υπάρχει κινητοποίηση στην περιοχή, είναι γνωστή στην περιοχή των Σεπολίων η περίπτωση αυτή. Να πάρετε μέτρα για να προστατευτεί η οικογένεια και για να μην βρεθούν στο δρόμο με αυτόν τον πραγματικά ανάλογο το τρόπο. Κλείνοντας με το θέμα αυτό και με αυτή την ευκαιρία, θα ήθελα να ρωτήσω, να κάνω και μια ερώτηση. Δεν έχουμε καθόλου ενός καταναλωτών για να δοθεί και μια εικόνα για την κατάσταση των πληστηριασμών που προχωράνε αυτό το διάστημα στις πρώτες κατοικίες και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Όμως θα ήθελα προς την Ένωση Συμβολιογράφων, τη Συντονιστική Επιτροπή, με συγχωρείτε, πώς εκτιμούν, αν θεωρούν ότι η συγκεκριμένη ρύθμιση αφενός γίνεται για να αντιμετωπιστούν τέτοιου είδους απροθυμίες που υπάρχουν ιδιαίτερα σε συμβολιογράφους
μικρών της επαρχίας να προχωρήσουν στους πληστηριασμούς και πώς εκτιμούν ότι θα αποδεικνύεται η αδυναμία να βρεθεί ένας συμβολιογράφος συγκεκριμένης περιοχής για να προχωρήσουν οι πληστηριασμοί και αν θέλουν να κάνουν και ένα σχόλιο σε σχέση με το άρθρο 45 που μιλάει για την... ουσιαστικά στο να υπάρχει μια πλήρης εικόνα των προσπληστηριασμών ακινήτων σε σχέση με τις πολεοδομικές άδειες τοπογραφικά της κατόψης, αν θέλει να κάνει ένα σχόλιο προς αυτό. Και τώρα, σε σχέση με τον κύριο όγκο του νομοσχεδίου, θα προσπαθήσω να μην επαναλάβω ερωτήματα που έγιναν, όμως πραγματικά κι εγώ δεν μπορώ να μην επισημάνω την... για ακόμα μια φορά ανατροπή της βεβαιότητας με την οποία κάθε φορά έρχεται η κυβέρνηση να πει ότι είμαστε έτοιμοι να εφαρμόσουμε ένα νόμο με τον οποίο βεβαίως εμείς διαφωνούμε έτσι κι αλλιώς με την ίδια τη λογική και, και πολλές από τους εκπροσώπους των φορέων εξέφρασαν τη διαφωνία τους έτσι κι αλλιώς με την ενοποίηση του πρώτου βαθμού δικαιοδοσίας και την κατάργηση των δικαστηρίων. Όμως ακόμα και αυτή η πρωτοβουλία σας έγινε αγνώντας τις συνθήκες. Και ρωτώ, κυρίως τους εκπροσώπους και των δικαστών και των δικηγόρων και των δικαστικών υπαλλήλων, θεωρούν ότι υπάρχουν οι επαρκείς συνθήκες, ξεκινώντας το δικαστικό έτος, να λειτουργήσει με ασφάλεια δικαίου, να γίνει εκδίκαση των υποθέσεων, όταν λίγες μέρες πριν, στη μεγαλύτερη μερίδα των δικηγόρων, δεν είναι γνωστό ούτε καν σε ποιες αίθουσες, πού, πότε θα δικαστούν οι υποθέσεις τους. Σε σχέση με το άρθρο 64, συμφωνούμε με την επισήμανση που έγινε από διάφορους από τους φορείς ότι υποτιμάται στην πραγματικότητα ο ρόλος των ενώσεων, των δικαστών, των δικηγόρων κλπ. Σε σχέση με την συμβολή τους στην απόφαση για τη συγχώνευση ή όχι ενός δικαστηρίου. Αν θεωρούν σωστό το ότι την ίδια στιγμή διατηρείται ως κριτήριο τα οικονομικά κριτήρια για την αναγκαιότητα της ύπαρξης ή μη της διατήρησης ή όχι ενός δικαστικού σχηματισμού, αν αυτό αρμόζει στον τρόπο που θα πρέπει να γίνεται η απονομή της δικαιοσύνης. Σε σχέση με τους δικαστικούς προς την Ομοσπονδία των Δικαστικών Υπαλλήλων, ήθελα να ρωτήσω το τι σημαίνει για τις γνωστό σε όλους υποστελεχωμένες υπηρεσίες των δικαστικών υπαλλήλων. Αναφέρθηκε και στο νόμο στις νέες διαδικασίες για τα σωματεία, κληρονομητήρια κλπ. Που υποτίθεται ότι ήρθαν με τον τίτλο της επιτάχυνσης της δικαιοσύνης, αλλά από ό,τι αναφέρθηκε και ο εκπρόσωπος εδώ, όχι μόνο για επιτάχυνση, δεν μιλάμε, αλλά διαδικασίες που ολοκληρώνονταν σε ένα δεκάλεπτο, όπως είπε ο εκπρόσωπος των δικαστικών υπαλλήλων, τώρα μπορεί να χρειαστούν μέρες και εβδομάδες. Τι σημαίνει λοιπόν για αυτές τις υποστελεχωμένες δικαστικές υπηρεσίες όλος αυτός ο νέος φόρτος που έχουν αναλάβει και για να λειτουργήσει εύρυθμα η συγχώνευση των δικαστηρίων με ό,τι αυτό σημαίνει και αυτές οι ρυθμίσεις. Αν έχουν λάβει οποιαδήποτε νεότερη δέσμευση από τη μεριά του Υπουργείου για να πέρα από το ζητήματα των προσλήψεων που είναι γνωστό και στηρίζουμε το αίτημά τους, για να αναγνωριστούν αυτές οι ειδικές συνθήκες εργασίας τους με την καταβολή του επιδόματος ειδικών συνθήκων. Εμείς ως κόμμα μόνο το τελευταίο διάστημα έχουμε καταθέσει συγκεκριμένη τροπολογία 2 και 3 φορές, πολύ περισσότερο ζητώντας και τα υπόλοιπα αιτήματά τους για την επαναφορά 14ου μισθού, για την καταβολή, την έγκαιρη καταβολή της υπεροριακής τους αποζημίωσης κλπ. Θέλω να μας δώσουν μία εικόνα, επειδή έρχεται για ακόμα μια φορά από το παράθυρο κατά τη γνώμη μας η μετακίνηση των δικαστικών υπαλλήλων που υποτίθεται αποσύρθηκε κατά την ψήφιση του κυρίου νομοσχεδίου υπό την πίεση των αντιδράσεων και τώρα επαναφέρεται, επειδή όπως ήταν δεδομένο και γνωστό δεν είναι δυνατόν να λειτουργήσουν οι υπηρεσίες που έχουν έναν υπάλληλο
που δεν έχουν καθόλου υπαλλήλους, όπως ήταν πολλά ειρηνοδικεία, χωρίς να αναλάβουν τη λειτουργία ενός πρωτοδικείου. Άρα, για ακόμη μια φορά, οι δικαστικοί πάλι γίνονται μπαλάκι και με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τα εργασιακά τους δικαιώματα και την οικογενειακή τους, το οικογενειακό τους προγραμματισμό και λοιπόν, να μας δώσουν μια εικόνα σε σχέση με το τι συμβαίνει μέχρι τώρα με τις μεταβατικές έντρες, που είναι προφανώς πολύ λιγότερες και οι ανάγκες μετακινήσεων, αν καταβάλλονται εγκαίρως τα οδηπορικά, αν πληρώνονται και στο σύνολό της σήμερα η υπεροριακή απασχόληση των δικαστικών υπαλλήλων, για να δούμε και με τι όρους θα πάει να εφαρμοστεί αυτή η υποτιθέμενη αναβάθμιση και εξυγχρονισμός της δικαιοσύνης όπως παρουσιάζεται. Τέλος, είχα και εγώ τα ερωτήματα σε σχέση με την ετοιμότητα της επιμόρφωσης και την επιμόρφωση των ειρηνοδικών. Μου κάνει πραγματικά εντύπωση όταν για ακόμα μια φορά ακούμε από τη μεριά της προσώπου της σχολής δικαστών ότι πέρα από την επιμόρφωση των ειρηνοδικών, που αν καταλαβαίνω καλά δεν έχει, όχι μόνο δεν έχει ολοκληρωθεί, δεν έχει ξεκινήσει ενδεχομένως μέχρι σήμερα, ότι θα γίνει έκπτωση και στην πρακτική άσκηση των εισαγγελέων για να μπορέσει να τεθεί σε εφαρμογή ο συγκεκριμένος νόμος. Θα ήθελα και μια γνώμη σε σχέση με την σύντμηση του χρόνου της προθεσμίας και προς την Ένωση Δικαστών αυτό, για την επιμόρφωση, για τα σεμινάρια επιμόρφωσης των ειρηνοδικών, των πρωτοδικών της ειδικής επετηρίδας, που προβλεπόταν δυνατότητα για 2 χρόνια και τώρα συντμήθηκε στο εξάμηνο, και τι συνέπειες αυτές μπορεί να έχει ενδεχομένως με δικαστές που βρίσκονται σε άδεια ή λοχίας ή άλλες άδειες. Αυτά. Κυρία Κομινάκα, έχετε ολοκληρώσει? Μισό λεπτό, αν... Εσείς τι είστε τώρα, υπερασπίστρια της κυρίας Κομινάκα, κυρία Πρόεδρε? Δεν έχω ανάγκη υπεράσπιση, ευχαριστώ. Και ποια είναι η... Θα ήθελα ένα σχόλιο, ενδεχομένως και από τους, τώρα δεν, από τους δικηγόρους, σε σχέση με τα άρθρα 22 και 24, σε σχέση με τα παράβολα των ενδίκων μέσων και της ανακοπής ερημοδικίας, που στην πραγματικότητα οδηγούν σε μια αύξηση του κόστους στις διαδικασίες. Ευχαριστώ.